Ενεργοποιήστε τους υπότιτλους του κάθε βίντεο με αυτόν τον τρόπο για να ακούτε και να διαβάζετε συγχρόνως. Γυναίκα περιγράφει τον παράδεισο, τι είδε και τι έζησε 15 λεπτά που ήταν κλινικά νεκρή. Μίλησε για κάτι πολύ όμορφο. Είναι γεγονός ότι πολλοί άνθρωποι έχουν βιώσει μεταθανάτιες εμπειρίες και μάλιστα τις έχουν περιγράψει ως ένα φως και κάτι πολύ όμορφο ως εμπειρία, από το οποίο μάλιστα κάποιοι από αυτούς δεν ήθελαν να φύγουν. Σχεδόν ποτέ δεν έχουμε δει κάποια περιγραφή που να είναι τρομακτική. Το ίδιο έγινε και με αυτή τη γυναίκα από τη ΣΥΠΑ που μας περιγράφει την εμπειρία της, και μάλιστα με μεγάλη γλαφυρότητα. Μια γυναίκα που ήταν κλινικά νεκρή για περίπου 15 λεπτά υποστήριξε ότι πέρασε περίπου 5 χρόνια στον ουρανό και είχε ζωντανή ανάμνηση του πώς ήταν. Στις 6 Μαΐου 2001, η Dr. Linda Kramer πήγε στην τουαλέτα τις πρώτες πρωινές ώρες και ένιωσε μια βαθιά υπνηλία, αλλά στην πραγματικότητα βίωνε κάτι που θα ήταν πολύ πιο οριστική ανάπαυση από τον απλό ύπνο. Αργότερα θα ανακάλυπτε ότι ήταν ιατρικά νεκρή για σχεδόν 15 λεπτά, αλλά σε αυτό το διάστημα, ενώ την περιέθαλπαν οι τραυματιοφορείς, είπε ότι ένιωθε σαν να βρισκόταν στον παράδεισο για 5 χρόνια. Δεδομένου ότι ο χρόνος δεν υπήρχε όπως θα τον αντιλαμβανόμασταν εμείς, είπε ότι θα εκτιμούσε το πέρασμα του χρόνου ανάλογα με το πόσο μακριά είχε ταξιδέψει από αυτόν τον κόσμο στον οποίο βρισκόταν τώρα. Υποθέτοντας ότι μπορούσε να περπατήσει με ρυθμό περίπου 3 έως 6 χιλιόμετρων την ώρα στην πραγματική ζωή, χρησιμοποίησε αυτό το ποσοστό για να καταγράψει το χρόνο καθώς κινούνταν στον ουρανό. Η Dr. Linda διαπίστωσε ότι μπορούσε να πάρει όποια μορφή ήθελε σε αυτόν τον τόπο, ενώ ο ίδιος ο τόπος ήταν γεμάτος από εντυπωσιακές εικόνες. Η ίδια είπε: «Τότε ήταν που βρέθηκα να στέκομαι σε αυτό που ονόμασα το πεδίο των λουλουδιών. Παρατηρούσα την οροσειρά που ήταν 30.000 φορές μεγαλύτερη από το Everest. Υπάρχει μια τεράστια οροσειρά στο πίσω μέρος του τόπου όπου βρισκόμουν». Άλλοι που ήταν κλινικά νεκροί για κάποιο χρονικό διάστημα και επέστρεψαν, ισχυρίζονται ότι είδαν οράματα από τη μεταθάνατον ζωή. Με μια γυναίκα να γράφει το μήνυμα είναι αληθινό. Αυτή ήταν η ιστορία αυτής της γυναίκας και ο καθένας μας μπορεί να βγάλει τα συμπεράσματά του για την αλήθεια ή το ψέμα της. Εμείς σας συνιστούσαμε να μην πάτε απευθείας στο ψέμα, αλλά να κρατήσετε τα λόγια της, ακόμα και αν φαντάζουν ως υπερβολικά ή αν το προτιμάτε φαντασιόπληκτα. Το μόνο σίγουρο είναι πως κανείς μας δεν γνωρίζει τι ακριβώς συμβαίνει όταν πεθαίνουμε. Επομένως, είναι τουλάχιστον άδικο να προσπαθούμε να αποδομούμε τέτοιες ιστορίες. Και είναι άδικο γιατί όπως αυτή η γυναίκα δεν μπορεί να αποδείξει τα λεγόμενά της, έτσι και εμείς δεν μπορούμε να αποδείξουμε ότι μας κοροϊδεύει.